نام سے آغاز کرتا ہوں اور اس وقت ہم نیشنل اسمبلی کے یونان کے سامنے ہیں۔ آگ کی شدت پچھلے 2 ہفتوں سے بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ سب سے پہلے تو گریک زبان میں 2-4 الفاظ کروں گا، اس کے بعد یہاں افراد کے کمنٹس لیں گے۔ Εμείς οι Πακιστανικοί κοινότητα Ελλάδος ανακοινώνουμε, όπως δουλέψαμε στο Μάντρα Μαγούλα αρκετές εβδομάδες, περίπου 2 μήνες, έτσι είμαστε παρόντες εκατοντάδες άνθρωποι για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε Εύβοια, Χελκίδα, Βεριμπόμπη και όπου θα χρειαστεί ανάγκη είμαστε έτοιμοι γι' αυτό. Και θέλουμε από Θεό να σβηστεί αυτή τη φωτιά που παίρνει ζωές, που καεί όλα τα πράγματα, είναι πολύ μεγάλη ανάγκη. Ευχούμαστε για να σβηστεί αυτή τη φωτιά, ευχούμαστε να μην έχει ζημιά κάποιος και ζητάμε από Θεό, Θεέ μου, να σβηστεί αυτή τη φωτιά. جس طرح ماندرا ماگولا میں پاکستان کمیونٹی اتحاد یونان کو ایک انتہائی مشالی کمیونٹی قرار دیا گیا تھا، سینکڑوں لوگوں نے، یہ چند سال کی بات ہے، تقریباً 7 سے 8 ہفتے مسلسل ہم جاتے رہے کہ جب تک سیلاب کی تباہ کاریاں ان لوگوں کو سکھ کا چین نہ آئے، ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ رہیں۔ اس طرح میں نے بحیثیت صدر پاکستان کمیونٹی اتحاد یونان ایویا میں اس وقت تقریباً 7 روز سے بڑی شدت کی آگ لگی ہے، اور لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ آگ جو ہے یہ جان بوجھ کر نہیں بجھائی جا رہی، اور جیسا کہ آپ یہ بینرز دیکھیں گے، یہ بینرز یہ کہتے ہیں کہ انسانی زندگی بڑی قیمتی ہے، بڑی مہنگی ہے، انویسٹمنٹ جو ہے، انویسٹمنٹ مال اور دولت اتنا قیمتی نہیں ہو سکتا۔ لوگوں کا کہنا کیا ہے، یونانی جماعتیں کیا کہتی ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جان بوجھ کر آگ کو نہ بجھانا، یعنی کہ ایک جگہ 100 فائر فائٹرز کی ضرورت ہے، وہاں 2 فائر فائٹرز جائیں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے میں ناکام ہے۔ اور اس حکومت کو اب اگر یہ نعرے آپ سنیں گے، ان کی بات اگر سنیں گے، ابھی ان کا انٹرویوز لیں گے، ان کے بات، ان کے خیالات آپ کے سامنے لائیں گے، تو لوگ کہتے ہیں کہ جتنی جانیں ضائع ہو رہی ہیں وہ حکومت وقت کی، اس موجودہ حکومت کی نالائق پالیسیوں کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ کیونکہ جب آگ جلتی جائے گی تو کئی لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ جب آپ آگ کو 100 فائر فائٹرز کی ضرورت ہے، جب آپ آگ کو بجھائیں گے نہیں، وہاں 2، 3 یا 5 یا 10 افراد جائیں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ آگ کو بجھانے میں کسی طرح سے بھی مخلص نہیں۔ اب اگلا کہنا یہ کیا ہے کہ کچھ انویسٹرز میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ بے شمار جزائر کو، چونکہ وہ غریبوں کے جزائر ہیں، مزدور کے جزائر ہیں، تو ان میں سے مزدوروں کو نکال کر کہیں اور بسایا جائے تاکہ وہاں انویسٹرز آئیں، بلین ٹریلین یوروز آئیں۔ تو اس طرح کے مختلف معاملات ہیں جن کی وجہ سے یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ تو جیسا کہ ایک فکرہ بڑا عام آپ سنتے ہیں اور مسلسل سن رہے ہیں کہ لوگوں کو ایک ہی ترغیب دی جاتی ہے، 1-1-2-2 کی طرف سے ایک ترغیب دی جاتی ہے کہ آپ جہاں سے بس نکل جائیں اور کسی دوسرے تیسرے علاقے میں لے لیں۔ آگ کی شدت اتنی زیادہ ہے کہ میلوں کے میل سبز ہرے بھرے درخت جو ہیں وہ جل گئے ہیں، وہ درخت جل گئے ہیں، گھر جل گئے ہیں، جاندار لوگ جل گئے ہیں، تو یہ ساری کی ساری چیزیں جل گئی ہیں۔ ہمارے پاس ایک ساتھی نظر آ رہے ہیں، تو ان سے پوچھتے ہیں بولو میں میں یتیم واسطے دو کہ تی تھیلو میں پوس بولو میں βοηθήσουμε και τι έπρεπε να κάνει η κυβέρνηση και δεν έκανε. Για πέστε μου κύριε Ζουρκό. Να αυτοκτονήσει πρώτα η κυβέρνηση και άμα δεν αυτοκτονεί να τους καθαρίσουμε εμείς, την κυβέρνηση. Όχι, θέλουμε να βοηθήσουμε αυτό το κόσμο που είναι σε τόσο μεγάλη φωτιά. Μετανάστες και οι Ελληνές πρέπει να είναι ενωμένοι, όπως και εμείς στην Αγρία, και εγώ ήμουν μετανάστης στην Αγρία με την Πούντα, και ενωθήκαμε το λαό όπως γίνεται με εσάς και όλοι μαζί να κάνουμε μια γενική πολιτική απεργία, να τους γκρεμίσουμε. Αυτό είναι λύση. Ένας άνθρωπος έλεγε δηλαδή φωτιά δεν σβήνουν. Τι σημαίνει εδώ? Όταν κάποιος λέει μόνοι τους δεν σβήνουνε φωτιά, τι είναι αυτό? Δεν ξέρω τι λένε οι δημοσιογράφοι. Χρειάζονται
Αντικατοπροσβήστες. Οι δημοσιογράφοι είναι όλοι πληρωμένοι. Τα κανάλια πήραν 40 εκατομμύρια να πούμε για να λένε ό,τι θέλουν η κυβέρνηση. Ένα. Δεύτερο, πήρε 15.000 αστυνομικούς και έδιωξε από 1.500 πυροσβέστες. Δηλαδή αντί να πάρει, έδιωξε. Που σημαίνει ότι αυτοί δεν είναι προετοιμασμένοι. Είναι προετοιμασμένοι, δεν του νοιάζει καν αν κάνουν όλα, δεν του νοιάζει. Αρκεί να δουλεύουν τα σούπερ μάρκετ, να δουλεύουν οι εφοπλιστές και να δουλεύουν οι τραπεζίτες. Καπιταλιστές μόνο. Οι μεγάλοι καπιταλιστές. Ευχαριστώ πολύ. जैसा कि ये एक ऐसे हमारे साथी हैं जिनको इनका नाम है, तो ये इंग्लैंड में रहे हैं, तो ये इनका कहना ये था, इनका कहना ये है कि अगर ज़रूरत 20 अफराद की है तो 15 मजीद लेने की बजाय 15 को निकाल दिया। तो इसका मतलब इसलिए बड़े सख्त अल्फाज से मैं उसका तर्जुमा नहीं कर सकता, जिसको ग्रीक आती है वो समझ ले। जुर्दोस ये कह रहे थे, जुर्दोस का कहना ये था कि पहले तो हुकूमत को नीचे गिराना चाहिए, उसके बाद कहता है दूसरी को बात करनी चाहिए। इंसानी जानें ज़ाया हो रही है, इंसान जानदार जानवर जल रहे हैं, लेकिन हुकूमत जो है वो अपनी मनमानी कर रही है और वो ठीक आगे आए जी देखिए। Καλούμε τα λαό να οργανώσει σε όλη τη χώρα αντίστοιχες διαδηλώσεις, να οργανώσει την αλληλεγγύη και την αυτοοργάνωσή του. Καλούμε τις συλλογικότητες για το περιβάλλον, τις κινήσεις πόλης και τα σωματεία σε όλη τη χώρα να πάρουν αντίστοιχες πρωτοβουλίες. Ο λαός σώζει το λαό. Αναμέτρηση, ανταρσία, ΝΑΡ για την κομμουνιστική απελευθέρωση, νέα κομμουνιστική απελευθέρωση, ξεκίνημα, πολιτική οργάνωση, κόκκινο μήμα, συνάντηση. Για να φύγει η κυβέρνηση. Γιατί να φύγει? Είναι στιγμή για να βοηθήσουμε όλοι. Πώς θα βοηθηθεί ο κόσμος? Το πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι η κυβέρνηση δεν έκανε ούτε ένα μέτρο, δεν πήρε ούτε ένα μέτρο για να μπορέσει στην πραγματικότητα να σταματήσει την καταστροφή. Γι' αυτό λένε δηλαδή να φύγει η κυβέρνηση. Ότι είναι μια κυβέρνηση η οποία δεν μπορεί να οργανώσει ούτε την πυρόσβεση που υπάρχει, ούτε να οργανώσει απολύτως τίποτα. Έχει αφήσει τον κόσμο και να μπορέσει να τα βγάλει μόνο. Να τα βγάλει πέρα. Φύγουνε μόνοι τους. Ναι, άρα και το μόνο που ξέρει να κάνει είναι να κάνει μέσα σε έμεια από 7 μέρες τι ζημίες έχουν. Είναι ξεκάθαρο για τη συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου των εργαζομένων ότι οι πολιτικές τους εδώ και δεκαετίες που διαλύουν τις υπηρεσίες, που διαλύουν ουσιαστικά το δημόσιο τομέα, τα νοσοκομεία, τις υπηρεσίες για την δασοπροστασία, έχουν οδηγήσει στο ξεπάγασμα των μηχανισμών που θα μπορούσαν να αντιμετωπίσουν αυτή την καταστροφή. Την ίδια στιγμή είναι υποκριτές όταν επικαλούνται την κλιματική αλλαγή, αυτοί που ευθύνονται कंट्रोल नहीं कर सकते, ना कंट्रोल कर सकती है, ना इनके पास प्लान है। इसलिए मुतालबा आज ये हज़ारों लोग जो है इनका मुतालबा ये है कि बस ये यहाँ से निकल जाए। अब मैं चाहता हूँ आप इस थोड़ी ऊंची जगह पे आए और दोनों साइड से κερδοσκοπία με όλα τα αρπακτικά της αγοράς για να κάνουν επενδύσεις και να πάρουν όλα τα βάση και όλα और हज़ारों लोग इस वक्त इस बात का मुतालबा कर रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत इस सिलसिले में नाकाम है। जानबूझ के मजदूरों को गरीब जानते हुए नहीं किया जा रहा। थोड़ा सा सुनाएंगे डॉक्टर साहब की που बात εφαρμόζουν στην πανδημία, που εφαρμόζουν σε όλες τις ανάγκες της κοινωνίας. Το ζήτημα σήμερα είναι ότι δεν τους έχουμε ανάγκη, αλλά με τους αγώνες μας, με τον εργατικό έλεγχο, με τους εργαζόμενους, τις απεργίες μας, τις κινητοποιήσεις, μπορούμε να πάρουμε τον έλεγχο της κοινωνίας από τα χέρια τους, τα βρώμικα χέρια τους. Μπορούμε ουσιαστικά το επόμενο διάστημα να κλιμακώσουμε τους αγώνες μας, την αλληλεγγύη και τη δύναμη μιας τάξης που μπορεί να βάλει τέρμα σε αυτή την κατρακύλα. Έχουμε τη δύναμη, κρίνεται ότι μέσα σε τέτοιες συνθήκες
Η κρίση είναι πολλαπλή, είναι τεράστια, οι ζωές κινδυνεύουν, το περιβάλλον κινδυνεύει. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε το επόμενο διάστημα είναι να τους ανατρέψουμε και αυτούς και το σύστημά τους για να ανοίξουμε ένα δρόμο. Χωρίς όλη αυτή την καταστροφή, χωρίς την εκμετάλλευση, για να μπορούμε να σώσουμε ό,τι έχει απομείνει. Δυνατά θα νικήσουμε. Και τώρα ένας χαιρετισμός εκ μέρους του ΚΚΕ Μιλάνδα. Καίνε τις ζωές μας, ληστεύουν το μόχθο μας. Αντίσταση τώρα, λαϊκή οργάνωση, μαζική διεκδίκηση. Συναγωνιστές και σφίλοι, μια καταστροφή τεράστιων διαστάσεων είναι σε εξέλιξη. Ένα έγκλημα σε βάρος του λαού με ανυπολόγιστες συνέπειες για τη ζωή και το μέλλον του. Συνέπειες οδυνηρές, άμεσες και μακροπρόθεσμες. Καίγονται τα σπίτια και το βιος χιλιάδων και χιλιάδων ανθρώπων. Καταστρέφονται οι όποιες δυνατότητες είχαν να δουλέψουν, να καλλιεργήσουν, να ζήσουν. Καταστρέφεται ο τόπος που ζούσαν και η υγεία τους. Ένα έγκλημα που πρέπει να χρεωθεί εξ ολοκλήρου στην καταστροφική πολιτική του ντόπιου και ξένου κεφαλαίου και των κυβερνητικών διαχειριστών του, σημερινών και προηγούμενων. Γεμάτη θράσος, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας προβάλλει ως επιτυχία τα σχέδια εκένωσης, το περίφημο 112. Στην πραγματικότητα πρόκειται για την ομολογία της αποτυχίας. Αποτελεί πρόκληση. Η επιλογή της κυβέρνησης να μην αντιμετωπίζει το πρόβλημα προς όφελος του λαού. Οι 41 κινήσεις πόλης και περιφερειακές κινήσεις, αριστερές, ριζοσπαστικές, καπιταλιστικές δήμων και περιφερειών, διαβάζω τη σημερινή ανακοίνωση με περικοπές βέβαια για να μην τραβήξουμε τη σημερινή συγκέντρωση που πρέπει να γίνει και πορεία. Την τελευταία εβδομάδα βιώνουμε μια ανίποτη καταστροφή στη χώρα με μέτωπα πυρκαγιάς που καίνε για 5 μέρες ανεξέλεκτα. Οι καταστροφικές φωτιές αφήνουν πίσω τους δεκάδες χιλιάδες στρέμματα καμένης γης, χιλιάδες καμένα ζώα, καταστραμμένα οικοσυστήματα, ιδιαίτερου φυσικού φάλους, αλλά και καταστροφές κατοικιών και εργασιακών χώρων, μεγάλες καταστροφές σε καλλιέργειες και κτηνοτροφικές μονάδες. Θρηνούμε ήδη έναν εθελοντή και σήμερα ακούγεται ότι έχουμε κι άλλο ένα θύμα, έναν εργάτη μηχανήματος. Η έκσταση και η ένταση των πυρκαγιών που ξεσπούν σε όλη τη χώρα, η επαναληπτικότητά τους και οι καταστροφικές τους συνέπειες αποτελούν ακόμα ένα έγκλημα της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας και της πολιτικής που υπηρετεί. Η κατάσταση αυτή δυστυχώς δεν μας ξαφνιάζει. Δεν είναι κάτι νέο, κάτι απρόσπερο, κάτι τυχαίο. Είναι συνέπεια της πολιτικής που έχουν επιβάλει όλα τα προηγούμενα χρόνια οι κυβερνήσεις μαζί και η κυβερνήση σημερινή. Οι περιφέρειες και οι δήμοι ακολουθώντας τις επιταγές της Ευρωπαϊκής Ένωσης με περικοπές σε προσωπικό και κονδύλια για φροντίδα της φύσης, πρόληψη και αντιμετώπιση των δασικών πυρκαγιών, αδιαφορώντας για την προστασία του ευρύτερου περιβάλλοντος, των δασών της Πανίδας και του συντροφών ζωής του πόλης. Η πολιτική της κυβέρνησης σε αυτό το θέμα ακολουθεί το μοτίβο